Εγώ σας ευχαριστώ και περίμενα αυτή την ερώτηση, αλλά και να μην την κάνετε, εγώ θα σας έλεγα πριν κλείσουμε σήμερα τη σημερινή συνέντευξη. Είπατε και ο ίδιος ότι το τελευταίο διάστημα αντιμετωπίζω σοβαρά προβλήματα. Προσωπικά προβλήματα. Εύχομαι κανένας να μην τα αντιμετωπίσει. Από τα Χριστούγεννα και μετά δυστυχώς έχω κάποιες περιπέτειες. Από το 1998 και μετά σέρνομαι στα δικαστήρια από τον προηγούμενο δήμαρχο, τότε με τη δικαστική διαμάχη με τον κύριο Αντάρτη, από το 2007 με μία συνέντευξη που είχα δώσει. Κρίνω ότι ο Λιβιακός λαός στις προηγούμενες εκλογές έδωσε την απάντησή του σε όλα αυτά τα οποία είχα πει. Το να πηγαίνεις σε ένα δικαστήριο είναι ό,τι ψυχοφθόρο και ό,τι χειρότερο μπορεί να συμβεί σε κάποιον λόγω της άσχημης ψυχολογικής κατάστασης και λόγω του ότι βλέποντας τις οικονομικές δυσκολίες και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο κάθε συμπολίτης μας, είναι ανεπίτρεπτο στον εαυτό μου και απαγορευτικό να τρέχει στις δικαστικές αίθουσες σπαταλώντας τεράστια ποσά. Θεώρησα καλό να κλείσει το θέμα όπως έκλεισε. Από εκεί και πέρα, το πώς κρίνει ο καθένας την έκβαση αυτής της υπόθεσης, την αφήνω στην κρίση του καθενός να την κρίνει. Ποτέ μου, να ξέρετε, ότι δεν έχω υποβάλει μήνυση. Με τις κατηγορίες που δέχτηκα και από τον κύριο Κοντραφούρη και από τον κύριο Κοντάκη. Θυμάστε πολύ καλά στην συνέντευξη που έδωσε, το πώς με αποκάλυψε. Ποτέ όμως, να είστε σίγουροι, ότι δεν θα ποινικοποιήσω την πολιτική ζωή, ποτέ δεν θα μηνύσω κάποιον, αφήνω στην κρίση του λευκού λαού να κρίνει τον οποιονδήποτε. Δίνουμε εξετάσεις καθημερινές στην κοινωνία. Η κοινωνία είναι αυτή που θα μας βαθμολογήσει, μας βαθμολογεί και στο τέλος ο καθένας θα περάσει τις εξετάσεις του ή θα μείνει στάσιμος. Λοιπόν, πιστεύω ότι σας κάλυψα. Δεν μπορώ να πω τίποτα περισσότερο για να μην ξαναπάω κατηγορία για την επόμενη φορά.